Αν σας έλεγα ότι η Federal Reserve δεν άλλαξε τα επιτόκια, αλλά παρόλα αυτά κατάφερε να ταρακουνήσει τις παγκόσμιες αγορές, θα με πιστεύατε? Γιατί αυτό ακριβώς συνέβη. Το δολάριο αντέδρασε. Οι αποδόσεις των αμερικανικών ομολόγων εκτινάχθηκαν. Οι μετοχές υποχώρησαν. Και όμως η Fed δεν έκανε απολύτως τίποτα. Ή τουλάχιστον έτσι νόμιζαν οι περισσότεροι. Η πραγματικότητα όμως είναι πολύ διαφορετική. Και κατά τη γνώμη μου αυτό που συνέβη σε αυτή τη συνεδρίαση ίσως είναι η σημαντικότερη αλλαγή στον τρόπο λειτουργίας της Federal Reserve εδώ και 2 δεκαετίες. Δεν μιλάμε για μία ακόμα απόφαση επιτοκίων. Μιλάμε για αλλαγή φιλοσοφίας. Μια αλλαγή που μπορεί να καθορίσει την πορεία των επιτοκίων, των ομολόγων, των μετοχών και του δολαρίου για τους επόμενους 12 έως 18 μήνες. Σήμερα λοιπόν δεν θα κάνουμε απλώς σχολιασμό ειδήσεων. Θα προσπαθήσουμε να δούμε τι πραγματικά άλλαξε. Γιατί οι αγορές αντέδρασαν τόσο έντονα και κυρίως τι σημαίνει αυτό για εμάς τους επενδυτές. Χαίρετε, είμαι ο Φώτης Παπαθεοφάνος και καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Για να καταλάβουμε τι συνέβη, πρέπει πρώτα να ξεχάσουμε τον τρόπο με τον οποίο έχουμε μάθει να διαβάζουμε τη Fed τα τελευταία 20 χρόνια. Οι περισσότεροι επενδυτές έχουν συνηθίσει να παρακολουθούν τη συνέντευξη τύπου του Προέδρου της Fed και να αναλύουν κάθε του λέξη. Και όλα αυτά για να καταλάβουν τι θα γίνει με αυτά εδώ ακριβώς τα επιτόκια. Πάμε προς τα πάνω, προς τα κάτω, σταθερά, τι θα γίνει. Αυτό εδώ που βλέπετε, το Federal Funds Effective Rate, επηρεάζει τα πάντα. Αναλύουν λοιπόν κάθε λέξη που λέει ο πρόεδρος της Fed. Ένα ίσως, ένα πιθανόν, ένα θα δούμε, μια αλλαγή τόνου ίσως, μια μικρή παύση και αμέσως οι αγορές αρχίζουν να τιμολογούν, να προεξοφλούν θα λέγαμε τις επόμενες κινήσεις. Αυτό ήταν το μοντέλο της Fed επί Μπερνάνκε, επί Τζάνετ Γέλεν, το ίδιο επί Τζερόμ Πάουελ. Ο πρόεδρος της Fed λειτουργούσε ουσιαστικά ως η φωνή ολόκληρης της Επιτροπής. Η αγορά δεν προσπαθούσε να καταλάβει τι σκέφτονται τα 12 μέλη της Επιτροπής. Προσπαθούσε να καταλάβει τι σκέφτεται ένας άνθρωπος. Και τις περισσότερες φορές αυτό αρκούσε. Αυτό όμως φαίνεται να αλλάζει τώρα. Η νέα εικόνα είναι ότι τα μέλη της Επιτροπής εμφανίζονται πολύ πιο πρόθυμα να εκφράσουν δημόσια τη δική τους θέση και να ψηφίσουν ανεξάρτητα αντί να ευθυγραμμίζονται αυτόματα με τον πρόεδρο. Γι' αυτό είναι τόσο σημαντικό, επειδή η αγορά μέχρι σήμερα τιμολογούσε έναν αρχηγό. Από εδώ και πέρα όμως ίσως χρειαστεί να τιμολογήσει μια ολόκληρη επιτροπή και αυτή είναι, φίλοι μου, μια τεράστια διαφορά. Υπάρχει όμως και κάτι ακόμη που πρέπει να γνωρίζετε. Ίσως αυτό είναι ακόμα σημαντικότερο. Το τέλος του λεγόμενου forward guidance. Βλέπετε αυτόν τον κύριο εδώ. Είναι ο πρόεδρος της Fed, ο Wars, στον οποίο δεν αρέσει καθόλου το forward guidance και θέλει να το καταργήσει ή ήδη το έχει καταργήσει. Τι σημαίνει αυτό? Ότι τα τελευταία 15 χρόνια η Fed είχε σχεδόν υιοθετήσει μια συγκεκριμένη τακτική. Δεν αρκούσε να αποφασίζει, προσπαθούσε όμως να προετοιμάσει την αγορά αρκετούς μήνες πριν. Με άλλα λόγια έλεγε περίπου, αν η οικονομία εξελιχθεί όπως περιμένουμε, τότε πιθανότατα θα μειώσουμε τα επιτόκια. Ή αντίστροφα, αν ο πληθωρισμός επιμένει, ίσως χρειαστεί να αυξήσουμε τα επιτόκια. Στην πράξη όμως οι αγορές δεν το αντιμετώπιζαν σαν πιθανότητα. Το αντιμετώπιζαν σαν υπόσχεση. Αυτό δημιουργούσε επανειλημμένα, θα λέγαμε, μια υπερβολική ανάληψη κινδύνου από τους επενδυτές, με παραδείγματα όπως η ανεπαρκής αντιστάθμιση κινδύνου επιτοκίων
στην Silicon Valley Bank ή στην ένταση στην αγορά ρέπο το 2019. Οπότε, τι λέει ο καινούριος πρόεδρος? Φαίνεται να απομακρύνεται από αυτή τη λογική. Δεν θέλει να δίνει υποσχέσεις, δεν θέλει να λέει τι σκέφτεται, θέλει η αγορά να αρχίσει να σκέφτεται και να αξιολογεί τα δεδομένα, να αναλάβει η ίδια η αγορά την ευθύνη των προσδοκιών της. Αυτό σημαίνει, φίλοι μου, περισσότερη αβεβαιότητα, και όταν οι αγορές χάνουν τη βεβαιότητα, σχεδόν πάντοτε αυξάνεται η μεταβλητότητα. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να καταλάβουμε. Δεν άλλαξε τα επιτόκια παρέμειναν ως είχαν, αλλά άλλαξε ο τρόπος με τον οποίο θα λειτουργεί η Fed για τα επόμενα χρόνια. Και αν αυτό ισχύει, τότε ίσως χρειαστεί να αλλάξουμε και εμείς τον τρόπο με τον οποίο αναλύουμε τις αγορές. Γιατί το ερώτημα δεν είναι τι είπε ο Wars, τον βλέπετε εδώ, τι είπε ο πρόεδρος της Fed. Το ερώτημα είναι τι σκέφτονται και οι 12 που ψηφίζουν. Και αυτό μας οδηγεί στο επόμενο μεγάλο θέμα. Γιατί οι επιδόσεις, μάλλον να το ξαναπώ, γιατί οι αποδόσεις των αμερικανικών ομολόγων συνεχίζουν να ανεβαίνουν ενώ η Fed δεν αυξάνει τα επιτόκια? Το σκεφτήκατε αυτό? Εδώ έχω το 30ετές, μάλλον το 10ετές, θα σας δείξω και το 30ετές ομόλογο, το yield, την απόδοση, το επιτόκιο. Δεν αύξησε τα επιτόκια, τα αύξησε σταθερά. Μα γιατί πάνε στο Θεό? Το ίδιο εδώ, και πολύ σημαντικό είναι το 30ετές, εδώ το βλέπετε σε daily γράφημα, πηγαίνει προς τα πάνω, πήγε 5,28%. Γιατί ανεβαίνουνε? Προσέξτε, γιατί εδώ αυτά που θα πούμε δεν θα τα ακούσετε αλλού. Και εδώ αρχίζει η πραγματικά ενδιαφέρουσα ιστορία. Εδώ είναι ίσως το πιο ενδιαφέρον κομμάτι. Η Fed λοιπόν δεν αύξησε τα επιτόκια. Η αγορά όμως το έκανε. Προσέξτε, η αγορά αύξησε τα επιτόκια. Ή εσύ θα αυξήσεις τα επιτόκια, λένε στην Fed οι αγορές ομολόγων, ή θα το κάνουμε εμείς για σένα. Ακούγεται παράδοξο, αλλά είναι αλήθεια. Το επιτόκιο που καθορίζει η Fed είναι το βραχυπρόθεσμο επιτόκιο, που είναι αυτό εδώ, που σας έδειξα και νωρίτερα, το βραχυπρόθεσμο. Όμως η πραγματική οικονομία, οι αποτιμήσεις των επιχειρήσεων, το κόστος κεφαλαίου, εξαρτάται και σε μεγάλο βαθμό από αυτό εδώ, τα μακροπρόθεσμα επιτόκια, και ειδικά από το 10ετές που βλέπετε εδώ, και πολύ σημαντικό το 30ετές αμερικανικό ομόλογο. Και εδώ συνέβη κάτι ασυνήθιστο. Από το Σεπτέμβρη του 2024, όταν η Fed ξεκίνησε τον κύκλο μειώσεων επιτοκίων μέχρι σήμερα, η απόδοση του 30ετούς ομολόγου δεν έπεσε, αντίθετα συνέχισε σταθερά να ανεβαίνει. Η Fed προσπαθεί να κάνει το χρήμα φθηνότερο, διατηρώντας αμετάβλητα τα επιτόκια, μάλιστα τα μείωσε κιόλας το 24. Η αγορά λέει όμως το αντίθετο. Όχι, για εμάς το χρήμα πρέπει να γίνει ακριβότερο. Αυτό, φίλοι μου, είναι εξαιρετικά σπάνιο ιστορικά. Σύμφωνα με άλλα στοιχεία που έχουμε και κοιτάζοντας την ιστορία, μια παρόμοια εικόνα είχε εμφανιστεί μόνο στις αρχές της δεκαετίας του 80, σε ένα τελείως διαφορετικό περιβάλλον επιτοκίων και πληθωρισμού με το δικό μας. Εδώ υπάρχει μια μεγάλη παρανόηση. Θα πούνε πολλοί, μα η Fed καθορίζει τα επιτόκια. Αυτό εδώ το κανονίζει η Fed, το βραχυπρόθεσμο. Ναι, καθορίζει το overnight rate. Το υπόλοιπο όμως της καμπύλης αποδόσεων, το yield curve, το αποφασίζει η αγορά. Εδώ μιλάμε για χιλιάδες επενδυτές, ασφαλιστικές εταιρείες, συνταξιοδοτικά ταμεία, κεντρικές τράπεζες, hedge fund. Όλοι αυτοί καθημερινά ψηφίζουν τι βλέπουν με πραγματικά χρήματα. Όταν λοιπόν βλέπουμε εδώ το 30ετές να ανεβαίνει, η αγορά λέει δεν σας πιστεύουμε. Δεν πιστεύει ότι ο πληθωρισμός θα επιστρέψει εύκολα στο 2%. Θα σας δείξω εδώ τον πληθωρισμό. Εδώ είναι ο πληθωρισμός, ο απλός, ο CPI, από το 1980 και μετά. Και εμείς βρισκόμαστε εδώ. Θα το μεγενθύνω
για να το δείτε καλύτερα. Εμείς είμαστε εδώ, ο πληθωρισμός σταθερά ανεβαίνει. Η αγορά λοιπόν δεν πιστεύει την Fed. Τους λέει δεν θα επιστρέψουμε εύκολα πίσω στο 2% που είναι ο στόχος της Fed. Δεν πιστεύει ότι τα πραγματικά επιτόκια είναι αρκετά ψηλά. Και δεν πιστεύει ότι ο κίνδυνος έχει τιμολογηθεί σωστά. Αυτό είναι ένα εξαιρετικά σημαντικό μήνυμα. Γιατί πολλές φορές η αγορά ομολόγων έχει αποδειχθεί πιο διορατική από τις ίδιες τις κεντρικές τράπεζες. Υπάρχει ένα παλιό ρητό που θέλω να μοιραστώ μαζί σας. The bond market is smarter than the Fed. Το ξαναλέω. Στα ελληνικά, η αγορά ομολόγων είναι πιο έξυπνη από την κεντρική τράπεζα. Αυτό δεν είναι πάντοτε φυσικά αλήθεια. Αλλά όταν οι δύο διαφωνούν για τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα, δηλαδή όταν η Fed λέει εγώ τα μειώνω, συγγνώμη εγώ έβαλα πληθωρισμό, όχι έχουμε τη Fed, όταν σου λέει μειώνω και κρατώ σταθερά και εσύ τι κάνεις, βλέπεις λοιπόν την αγορά ομολόγων να σου λέει όχι, τα επιτόκια είναι πάνω, τότε αυτό σημαίνει ότι αξίζει να δώσουμε προσοχή. Γιατί συμβαίνει αυτό? Πάμε τώρα σε κάποια άλλα οικονομικά στοιχεία που πρέπει να δώσετε σημασία. Πάμε να δούμε αυτό. Τι είναι αυτό? Είναι το Nominal Gross Domestic Product. Το Nominal GDP. Αξίζει να σταθούμε λίγο εδώ, ακόμα και αν αισθάνεστε ότι μπερδεύεστε, πρέπει να το καταλάβετε τι συμβαίνει. Το ονομαστικό ΑΕΠ, το Nominal GDP, είναι δύο πράγματα μαζί. Είναι η πραγματική οικονομική ανάπτυξη συν τον πληθωρισμό. Οπότε έχουμε Nominal GDP, το ονομαστικό ΑΕΠ, πραγματική οικονομική ανάπτυξη συν πληθωρισμός. Αν η οικονομία συνεχίζει να αναπτύσσεται με 2% πραγματικούς όρους και ο πληθωρισμός παραμένει στο 3%, τότε η ονομαστική ανάπτυξη πόσο είναι? 5%. Ιστορικά οι αγορές έχουν την τάση να ευθυγραμμίζουν τα μακροπρόθεσμα επιτόκια με τη συνολική ονομαστική δυναμική της οικονομίας. Με απλά λόγια, αν η οικονομία τρέχει γρήγορα, όπως σας είπα, πραγματική οικονομική ανάπτυξη συν πληθωρισμό, το χρήμα δεν μπορεί να μείνει για πάντα φθηνό. Καταλάβατε? Γι' αυτό λοιπόν βλέπουμε εδώ τα επιτόκια, τα yields, οι αγορές ομολόγων να κινούνται πάνω, μαζί με την κατεύθυνση που έχει το ονομαστικό ΑΕΠ. Και δεν ακούει τι κάνει η Fed, δεν πιστεύουν τη Fed. Θέλω να σας πω και κάτι άλλο. Το λεγόμενο nominal neutral rate, το ουδέτερο επιτόκιο, δεν είναι ένας αριθμός που βλέπουμε στο Bloomberg. Δεν υπάρχει ένας μαγικός δείχτης που λέει πόσο είναι το σωστό επιτόκιο. Είναι μια εκτίμηση. Αν όμως η οικονομική ανάπτυξη ανεβαίνει και η Fed κρατάει σταθερά τα επιτόκια, τότε αυτό σημαίνει ότι στην πραγματικότητα σημαίνει ότι η νομισματική πολιτική γίνεται σταδιακά πιο χαλαρή. Όχι επειδή μειώθηκαν τα επιτόκια, αλλά επειδή η οικονομία ανεβαίνει πιο γρήγορα. Δηλαδή, να το ξαναπώ με πιο απλά λόγια. Αν η οικονομία ανεβαίνει, αν αυτό συνεχίζει και ανεβαίνει, αλλά εσύ κρατάς σταθερά σε neutral επίπεδο, δεν αυξάνεις τα επιτόκια, αυτό σημαίνει ότι η πολιτική σου είναι χαλαρή. Γιατί? Όχι γιατί μειώνεις τα επιτόκια, αλλά γιατί τα κρατάς σταθερά, ενώ η αγορά, η ανάπτυξη τρέχει προς τα πάνω, η οικονομία ανεβαίνει. Τι θα έπρεπε λοιπόν εσύ να κάνεις, τι έχετε μάθει στα οικονομικά? Εφόσον η αγορά ανεβαίνει και εφόσον έχουμε πληθωρισμό, πρέπει να αυξήσω τα επιτόκια. Όταν εσύ δεν το κάνεις και τα κρατάς σταθερά, όπως βλέπετε εδώ, σημαίνει ότι έχεις μια χαλαρή πολιτική. Αυτό είναι πολύ σημαντικός λόγος για να καταλάβετε γιατί η αγορά ομολόγων θεωρεί ότι η κεντρική τράπεζα βρίσκεται πλέον behind the curve, όπως λένε, πίσω από την καμπύλη. Τώρα θα μου πείτε, εντάξει, όλα αυτά είναι οικονομικά, εμείς ίσως δεν τα καταλαβαίνουμε όλα, είμαστε επενδυτές. Πάμε να δούμε λοιπόν τον S&P και πάμε να δούμε και τον Nasdaq. Τα έχω βάλει εδώ μαζί. Τα candlesticks
είναι ο S&P και από κάτω οι μπάρες είναι ο Nasdaq. Βλέπετε έχουν και μια μικρή απόκλιση. Τι σημαίνουν όλα αυτά για τις μετοχές? Η αξία μιας εταιρείας παραμένει η παρούσα αξία των μελλοντικών ταμειακών ροών της. Δηλαδή αν είστε φοιτητές οικονομικών σχολών, ξέρετε ότι η αξία μιας μετοχής, το present value, τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ποια είναι η αξία της? Είναι η παρούσα αξία των μελλοντικών ταμειακών ροών. Δηλαδή προβλέπουμε τι θα βγάλει στο μέλλον και τα φέρνουμε στο παρόν. Για να το εξηγήσω σε όσους δεν είναι απόφοιτοι οικονομικών σχολών. Αλλά αυτό τι σημαίνει? Όσο ψηλότερο είναι το επιτόκιο με το οποίο προεξοφλούνται αυτές οι ταμειακές ροές, τόσο χαμηλότερη θα είναι θεωρητική αποτίμηση της εταιρείας. Γι' αυτό και οι λεγόμενες εταιρείες ανάπτυξης, βλέπετε Nasdaq ας πούμε, οι λεγόμενες growth εταιρείες, είναι πολύ πιο ευαίσθητες στις κινήσεις των μακροπρόθεσμων αποδόσεων. Όταν λοιπόν το 30ετές ή το 10ετές κινούνται έτσι, είναι φυσικό ο Nasdaq να κινείται κάτω πολύ πιο γρήγορα από ό,τι από τον S&P και να είναι πιο ευαίσθητος στις μεταβολές των μακροπρόθεσμων επιτοκίων. Δεν είναι θέμα ψυχολογίας, είναι μαθηματικά. Ανεβαίνουν τα επιτόκια, μάλλον η αγορά ομολόγων αποφασίζει ότι θα κινηθούν προς τα πάνω, οι ταμειακές ροές προεξοφλούνται χαμηλότερα, οπότε το κόστος του χρήματος είναι βασική μεταβλητή στην αποτίμηση των περιουσιακών στοιχείων. Άρα ποιες είναι πιο ευαίσθητες? Εταιρείες AI, εταιρείες Growth, ο Nasdaq. Και εδώ βρίσκεται φίλοι μου το μήνυμα της συνευρίασης. Δεν είναι ότι η αγορά φοβάται μια νέα αύξηση, φοβάται ότι η Fed ίσως έχει υποτιμήσει τη διάρκεια και την επιμονή του πληθωρισμού. Αυτού εδώ, του πληθωρισμού. Αν αυτό είναι σωστό, τότε οι αποδόσεις των ομολόγων μπορεί να μείνουν υψηλές, 30ετές όπως σας είπα και 10ετές, υψηλές για πολύ μεγάλο διάστημα. Και τι θα γίνει τότε με τις μετοχές? Καληνύχτα, να το πω έτσι. Θα πρέπει να επανατιμολογήσουμε τα περιουσιακά στοιχεία, τα οποία αυτή η τιμολόγηση θα είναι προς τα κάτω. Τι σημαίνει όμως αυτό για το επενδυτικό περιβάλλον των επόμενων μηνών? Πρέπει να καταλάβετε κάτι. Δεν πρέπει να λέτε τι θα γίνει, θα πέσει ή θα ανέβει. Θα πρέπει να σκέφτεστε ως εξής. Αν αυτή η ανάλυση είναι σωστή, ποιος κερδίζει και ποιος χάνει. Οι αγορές δεν πληρώνουν για το ποιος είχε την καλύτερη εξήγηση. Πληρώνουν για το ποιος είχε το καλύτερο positioning. Οπότε αυτό τι σημαίνει? Καταρχάς για αγορές ομολόγων. Αν ο πληθωρισμός μείνει κολλημένος στο 3 ή στο 3,5%, τότε οι αποδόσεις των ομολόγων, φίλοι μου, δύσκολα θα επιστρέψουν σε χαμηλά επίπεδα που γνωρίσαμε την προηγούμενη δεκαετία. Η αγορά θα απαιτεί μια υψηλή αποζημίωση για να κρατήσει χρέος μεγάλης διάρκειας. Αυτό είναι το λεγόμενο term premium και η αγορά θα απαιτεί ένα ψηλό για το ρίσκο που παίρνει να σου δανείσει. Όσο υψηλότερη αβεβαιότητα έχουμε σχετικά με τον πληθωρισμό και όσο ο πληθωρισμός παραμένει σε υψηλά επίπεδα, τόσο πιο πολύ θα απαιτεί η αγορά να τις πληρώσει σε ένα μεγαλύτερο ασφάλιστρο για αυτό το ρίσκο που παίρνει. Αυτό μπορεί να κρατήσει τις μακροπρόθεσμες αποδόσεις πολύ ψηλά, ακόμα και αν η Fed δεν αυξήσει τα επιτόκια. Προσέξτε. Μετά, τι σημαίνει για το δολάριο? Τότε το δολάριο αποκτά πλεονέκτημα. Γιατί οι αγορές ακολουθούν τις αποδόσεις. Εάν τα επιτόκια παραμείνουν υψηλά, οι αποδόσεις παραμείνουν υψηλές για πολύ μεγάλο διάστημα, τότε όταν συγκρίνουμε το δολάριο με άλλα νομίσματα, αυτό θα έχει καλύτερες αποδόσεις. Τότε θα υπάρξει ζήτηση στο μακροοικονομικό περιβάλλον που θα στηρίξει το δολάριο. Αλλά ίσως σας ενδιαφέρουν πιο πολύ οι μετοχές. Και εδώ είναι το πιο δύσκολο κομμάτι. Από τη μία πλευρά θα έχουμε το φαινόμενο η αμερικανική οικονομία να παραμένει ανθεκτική, αλλά από την άλλη πλευρά η κερδοφορία να καταρρέει.
να ενισχύεται η παραγωγικότητα από τις επενδύσεις και την τεχνητή νοημοσύνη, οι αποτιμήσεις όμως θα έχουν ήδη ενσωματώσει πολλές θετικές προσδοκίες και όταν το κόστος κεφαλαίου ανεβαίνει, πώς θα δικαιολογήσεις αυτές τις αποτιμήσεις? Αυτό δεν σημαίνει απαραίτητα ότι περιμένουμε μια κατάρρευση, ένα κράχ. Σημαίνει ότι σε ένα περιβάλλον υψηλών επιτοκίων δεν ανεβαίνουν όλες οι μετοχές μαζί και θα πρέπει να γίνετε επιλεκτικοί. Πρέπει να αρχίσετε να ξεχωρίσετε ποιες εταιρείες παράγουν πραγματικές ταμειακές ροές και ποιες βασίζονται κυρίως σε αισιόδοξες προσδοκίες για το μέλλον. Εδώ βρίσκεται τώρα μια μεγάλη παγίδα. Θέλετε να την ακούσετε? Προσέξτε. Οι περισσότεροι επενδυτές τι λένε? Βλέπουν όλα αυτά, βλέπουν τον πληθωρισμό, βλέπουν την ανάπτυξη κτλ, βλέπουν τις αγορές να πέφτουν και φοβούνται μια ύφεση. Μιλάμε για stagflation, για στασιμοπληθωρισμό. Δεν είμαι όμως σίγουρος ότι αυτό είναι το βασικό σενάριο. Η αγορά μπορεί να φοβάται κάτι πολύ πιο δύσκολο. Μια οικονομία που συνεχίζει να αναπτύσσεται, θυμηθείτε αυτό που σας έδειξα, στο ξαναμεγενθύνω, συνεχίζει να αναπτύσσεται, αλλά με πληθωρισμό που δεν επιστρέφει στο 2%. Αυτό είναι το πιο δύσκολο περιβάλλον για μια κεντρική τράπεζα. Γιατί τι να κάνεις, έχεις πληθωρισμό, να μειώσεις τα επιτόκια, ξέχνα το. Και συγχρόνως δεν μπορείς να αγνοήσεις ένα επίμονο πληθωρισμό χωρίς να διακινδυνεύσεις την αξιοπιστία σου. Αν η αξιοπιστία διαβρωθεί, η αγορά μπορεί να απαιτήσει ακόμη υψηλότερες αποδόσεις για το μακροπρόθεσμο χρέος. Βλέπετε λοιπόν ότι είναι κάτι σαν τον μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα. Μας θυμίζει λίγο τη δεκαετία του 70, βέβαια είχαμε τότε άλλες συνθήκες και ο Πολ Βόλκερ έκανε πολύ πιο επιθετικές κινήσεις. Δεν λέω ότι ζούμε μια εποχή Βόλκερ, αλλά υπάρχουν κάποια σημεία που μοιάζουν αρκετά. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς μεταφράζονται όλα αυτά σε επενδυτικές αποφάσεις. Τι θα κάνετε εσείς σαν επενδυτές? Τι πρέπει να κάνεις ότι τα βλέπεις όλα αυτά? Πρέπει να ξεφύγεις από την νοοτροπία η αγορά θα ανέβει ή θα πέσει. Δεν πρέπει να το σκεφτείς έτσι. Ξεκίνα από τα σενάρια και επένδυσε σε πιθανότητες. Σενάριο 1 για παράδειγμα. Έχει αλλάξει πραγματικά το μακροοικονομικό καθεστώς ή βλέπουμε απλώς κάποιο αυτό που λένε noise, θόρυβο? Γιατί οι αγορές έχουν την τάση να υπεραντιβρούν στις ειδήσεις. Πρέπει να παρακολουθήσεις τι γίνεται, πρέπει να παρακολουθείς τον πληθωρισμό, πρέπει να παρακολουθείς τα μακροπρόθεσμα ομόλογα, πρέπει να παρακολουθείς το κόστος κεφαλαίου και να δεις ότι δεν επιστρέφει εύκολα στα επίπεδα της προηγούμενης δεκαετίας. Αυτό δεν είναι μια ημερήσια είδηση, είναι μια αλλαγή καθεστώτος. Πάμε δεύτερο σενάριο. Συμφωνία αγορά ομολόγων με τη Fed. Αυτό ίσως είναι το πρώτο γράφημα που κοιτάζω. Γιατί όταν η Fed και η αγορά ομολόγων διαφωνούν, κάποιος από τους δύο πρέπει τελικά να αλλάξει άποψη. Αν η αγορά συνεχίσει να απαιτεί υψηλές αποδόσεις, τότε η Fed θα βρεθεί μπροστά σε δύσκολες αποφάσεις. Αντίθετα, αν ο πληθωρισμός αποκλιμακωθεί ουσιαστικά και οι αποδόσεις αρχίζουν να υποχωρούν, τότε η εικόνα θα αλλάξει σημαντικά. Άρα δεν παρακολουθώ μόνο τι λέει η Fed, παρακολουθώ αν η αγορά πιστεύει τη Fed. Τρίτο ερώτημα. Το κόστος χρήματος παραμένει υψηλό για μεγάλο χρονικό διάστημα. Έχουν προσαρμοστεί οι αγορές σε αυτή τη νέα πραγματικότητα ή συνεχίζουν να αποτιμούνται σαν να επιστρέφουμε σύντομα στο περιβάλλον εξαιρετικά χαμηλών επιτοκίων? Κρίσιμη διαφορά. Η ποιότητα μιας επένδυσης και η τιμή της είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Άλλο να αγοράζεις μια εξαιρετική εταιρεία σε μια πολύ καλή τιμή και άλλο να την αγοράζεις σε μια άλλη οποιαδήποτε τιμή. Η ποιότητα μιας επένδυσης και η τιμή της είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Αν υπάρχει λοιπόν ένα συμπέρασμα, θα ήθελα να κρατήσετε το εξής. Οι μεγάλες κινήσεις σπάνια ξεκινούν μόνο από έναν τίτλο ειδήσεων. Οι μεγάλες κινήσεις ξεκινούν από το πλαίσιο μέσα στο οποίο λειτουργούν οι επενδυτές. Η συνεδρίαση της Fed ίσως να μην μείνει στην ιστορία επειδή άλλαξε τα επιτόκια ή δεν τα άλλαξε.
θα μείνει στην ιστορία επειδή άλλαξε τον τρόπο με τον οποίο η αγορά θα ερμηνεύει κάθε συνευρίαση από εδώ και πέρα. Και αν αυτό αποδειχθεί σωστό, τότε τους επόμενους μήνες δεν θα αρκεί να παρακολουθούμε τι λέει ο πρόεδρος της Fed. Θα πρέπει να παρακολουθούμε πώς διαμορφώνεται η ισορροπία μέσα σε ολόκληρη την Επιτροπή, πώς αντιδρά η αγορά ομολόγων και αν οι προσδοκίες για τον πληθωρισμό αρχίζουν να μεταβάλλονται. Τελικά, σαν συμπέρασμα, μπορούμε να πούμε ότι στις αγορές δεν αμείβεται εκείνος που προβλέπει κάθε είδηση. Αμείβεται εκείνος που αναγνωρίζει έγκαιρα ότι το καθεστώς έχει αλλάξει και προσαρμόζει το χαρτοφυλάκιό του πριν το αντιληφθεί η πλειονότητα της αγοράς. Είμαι ο Φώτης Παπαθεοφάνους, επαγγελματίας διαχειριστής κεφαλαίων, και αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, ούτως ώστε να λάβετε ειδοποιήσεις για νέα βίντεο όπου θα σας βοηθήσουν να καταλάβετε πραγματικά τι συμβαίνει στις παγκόσμιες χρηματαγορές.